Περνάω τη φάση των 25 που παθαίνω κρυσάρες. Περνάω και τη φάση των hipster, το έσχος. Δεν ξαναδείχνω νύχι στο βίντεο, θα κάθομαι έτσι. Πολύ χαλαρή και... Τι κάνετε αγαπητοί μου φίλοι αναγνώστες του Lucky Blonde? Το σημερινό μου θέμα λέγεται Facebook και για να μην πω το όνομα αυτού που με έχει οδηγήσει στην παράνοια, θα μιλήσω γενικά. Θα βγάλω και τα ψυχολογικά μου, θα σας τα πω να βγουν από μέσα μου. Στα 25 δεν πρέπει να έχουμε Facebook, διότι δεν μπορούμε να το διαχειριστούμε. Να ξεκινήσω και να πω ότι η τελευταία που έβαλε τον πρώην της στους close friends έπεσε με τους σουλιώτες στο ζάλογγο. Και η τελευταία που έβαλε τον νυν της στους close friends χώρισε. Υπάρχει πρόβλημα. Νιώθω καλύτερα έτσι. Νομίζω ότι νιώθω πιο ελεύθερη. Δεν μπορώ ρε, το καταλαβαίνεις? Δεν μπορώ να το διαχειριστώ. Περνάω μία κρίση. Την κρίση των 30, ή εγώ είμαι τρελός, ή εγώ είμαι τρελός, ή εγώ είμαι τρελός. Η φάση έχει ως εξής. Σβήστε τους πρώην σας, τους νυν και τους αΐ από το Facebook ή σβήστε το Facebook. Γιατί ρε που να πάρει ρε παιδί μου. Αυτό που είμαι, θα βρίσω πάρα πολύ σε αυτό το βίντεο, μπορώ, μου επιτρέπετε? Μου δίνει την άδεια να βρίσω? Όχι. Δεν μπορώ να διαχειριστώ το ότι μπαίνω στο chat και τον βλέπω μέσα και περιμένω, κάθομαι εκεί και περιμένω να δω πότε θα μου μιλήσει. Καταρχήν πρέπει να είναι μουγκός, αλλά και μουγκός να ήταν μπορεί να γράψει. Πρέπει να είναι χαζός. Στάνταρ, αυτό δεν το κάνω. Είναι στανταράκι χαζός. Τι θα γίνει ρε με το Facebook? Τον έχεις χωρίσει, τον έχεις φίλο στο Facebook και τι καταλαβαίνεις και τι καταλαβαίνεις. Εγώ έχω βγει χαμένη από τη συγκεκριμένη ιστορία. Οδηγούμε σε παράνοια, θα φάω popcorn. Λοιπόν, πρέπει ή δεν πρέπει να έχεις τον πρώην σου φίλο στο Facebook? Τον ή, τον αή. Λοιπόν, δυσκολεύομαι να το προσδιορίσω, διότι ζω μια παράνοια. Δεν μπορώ καν να βάλω τη σκέψη μου σε σειρά. Τι θα γίνει δηλαδή? Θα περιμένω εγώ σαν την κουλή να μου στείλει μήνυμα? Εσείς για τους οποίους γράφουμε status θα ήταν χρήσιμο και εύλογο να καταλάβετε κάποια στιγμή ότι είναι για σας και να κάνετε κανένα like για να καταλάβω ότι καταλάβατε ότι είναι για σας. Δεν θέλω να γράψω άλλα status όταν είσαι online. Αρνούμε. Γράφω status γιατί είναι online. Δεν θα γράψω άλλο. Αλλά ξέρεις τώρα τι status, τύπου τον βρίζω και έτσι. Τύπου να πας να πνιγείς. Αμένσιωτο. Είναι τόσο χαζός που γράφω status για αυτόν, δεν καταλαβαίνει ότι είναι για αυτόν και σκάω. Πώς μπορείς να καταλάβεις ότι κατάλαβα ότι είναι για αυτόν? Θα φάω, θα σκάσω. Δεν μπορώ να το διαχειριστώ. Λοιπόν, η φάση puff και η φάση Facebook. Δεν μπορώ να βλέπω άλλο. Να κάνει like στη μία και στην άλλη. Δεν μπορώ να βλέπω άλλο να κάνει like και σε μένα. Εκείνη που διαολίζομαι, εκείνη που διαολίζομαι. Το like σε μένα αδερφή εν Χριστώ, τι το θες? Κάνε και στα κοριτσάκια, τα άλλα εκεί τα κοριτσάκια με τα οποία συναναστρέφεσαι. Τις δευτερότριτες, τετάρτο-πέμπτες Παρασκευές. Και άστα Σάββατα. Τα Σάββατα ρε αδερφέ, άστα να πάνε να χαθούνε. Δεν χρειάζεται, δεν θέλω να κάνεις like και στην δεύτερο τρίτη και σε μένα. Εγώ είμαι Σάββατο αδερφέ. Τώρα το συνειδητοποίησα. Άμα με ρωτήσεις τη μέρα είμαι Σάββατο. Και αυτές με τις οποίες συναναστρέφεσαι είναι Δευτέρα. Τρίτη στην καλύτερη των περιπτώσεων. Το πρόβλημα Facebook προέκυψε από μια κοπέλα που μου έστειλε μήνυμα. Δεν είχα συνειδητοποιήσει πόσο εθισμένη είμαι στο ότι έχω κάποιους ανθρώπους στο Facebook. Ανθρώπους, παύλα πρώην, παύλα νυν, παύλα θα ήθελα να είναι νυν και αή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τον νύχι φαίνεται τραγικά. Τι να κάνω, βάλω κανένα φιλτράκι? Λοιπόν, δεν ζω ρε, το καταλαβαίνεις. Ζω τη φάση που δεν θέλω να μπαίνω στο Facebook παρότι το χρησιμοποιούμε για τη δουλειά μας.
και να μην τον βλέπω μέσα. Διαολίζομαι, τον βλέπω online και νομίζω ότι τον έχω δει μπροστά μου. Δηλαδή, αν ήμουν στην Ελλάδα και τον έβλεπα σε μια καφετέρια, παύλα μπαρ, τι ακριβώς το έκανα? Πώς ακριβώς θα το διαχειριζόμουν? Θα τον σκότωνα. Θα τον σκότωνα, θα πήγαινα φυλακή. Στη φυλακή πρέπει να είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει μπει καμία φυλακή επειδή σκότωσε φίλο της που τον είχε στο Facebook? Μάλλον όχι. Δεν πειράζει, θα είμαι πρώτη. Δεν έγινε. Δεν τρέχει κάστανο. Η φάση είναι χαλαρά. Η φάση είναι χαλαρά. Θα με βγάλετε, εσείς θα μαζέψετε από 1 ευρώ ο καθένας. Το συγκεκριμένο βίντεο της παράνοιας. Όχι, δεν είμαι μεθυσμένη. Είμαι απολύτως νυφάλια, αλλά δεν μπορώ να διαχειριστώ κάποια πράγματα. Όπως για παράδειγμα, γιατί να τον έχεις στο Facebook από τη στιγμή που δεν θες να το βλέπεις? Πότε δεν θες να βλέπεις έναν άντρα? Όταν σε έχει πληγώσει, όταν τον θες ακόμα και αυτός είναι μαλάκας. Υπάρχει άντρας που δεν είναι μαλάκας? Να απαντήσει στο κοινό. Δεν έχω κανένα εδώ. Θα απαντήσω μόνη μου. Δεν υπάρχει άντρας που να μην είναι μαλάκας. Και συγγνώμη που σας παίρνει όλους η μπάλα, να σας δώσω το τηλέφωνο του άμεσα ενδιαφερόμενου να λύσετε τα προβλήματά σας. Λοιπόν, με ενοχλεί που κάνει like σε ό,τι κινείται. Με ενοχλεί που κάνει like σε κάτι μοντέλες, λες και υπάρχει ποτέ πιθανότητα να γυρίσουν να τον κοιτάξουν, επειδή τον κοίταξε στραβή. Μη στραβή, αυτή που κοιτάει εκεί γιατί βλέπει τον εαυτό της. Επειδή τον κοίταξε στραβή, νομίζω ότι τον κοιτάξουν κι άλλες. Χαχα, ας γελάσω, χαχα. Θέλω να πατήσω τόσο πολύ πώς για να μην φρικάρετε. Πώς μπορώ να πατήσω πώς? Τέλος πάντων. Αυτό βγάζει φωτογραφίες. Λοιπόν, τι πρέπει να κάνω? Θέλω συμβουλή, αγαπητό κοινό. Να τον σβήσω? Δεν μπορώ να τον σβήσω, ρε. Δεν μου πάει η καρδιά, γιατί θα σκάσω μετά. Πώς θα τα βλέπω αυτά που κάνει? Απ' τη μία διαολίζομαι με αυτά που κάνει και από την άλλη, άμα δεν τα βλέπω, θα σκάσω. Πόσο έχει πάει ο ψυχολόγος? Μία συνεδρία θα χρειαστώ, δεν είναι, είναι κάτι, ξέρω εγώ, δεν είναι κάτι σημαντικό. Αυτή η Beyoncé μεταξύ δεν είναι κατάσταση. Να στείλω μήνυμα για να μηνύσω το Facebook που επιτρέπει να βλέπω όλα αυτά τα έσχη που κάνει. Δεν μπορώ να καταλάβω. Καμιά φορά δεν τρελαίνεσαι λίγο και λες θα τον σβήσω να πάει στο καλό και ας μην βλέπω τίποτα και ας μην ξέρω τίποτα πώς θα κάνει? Επίσης, όταν ξέρεις ότι μιλάει στις 5 το ξημέρωμα με κάποια άλλη, κάτι δεν πάει καλά. Άμα κάτσει ξημίζουμε μέχρι τις 5 το ξημέρωμα, γιατί κοιμάται και όρθιος. Δεν είμαι εγώ για τα Facebook. Εγώ πρέπει να το σβήσω το Facebook και να γλιτώσω και να καθίσω εκεί πέρα. Τι κάνουν στην ηλικία μου οι άνθρωποι? Πάνε σε ένα καπί, γράφονται, παίζουν εκεί κανένα τάβλι, καμιά μπυριμπίτσα, έτσι να περνάει η ώρα. Δεν είχα καταλάβει τον εθισμό μου, ρε αδερφέ. Δεν είχα καταλάβει πόσο εθισμένη είμαι. Τίποτα. Μας οδηγούν κάποιοι παράφρονες στην τρέλα και πάμε και φτιάχνουμε και κανένα ψεύτικο προφίλ για να τους παρακολουθούμε. Δεν έχω ψεύτικο προφίλ, μέχρι εκεί δεν έχω φτάσει, αλλά θυμάμαι μια κοπέλα που είχε ψεύτικο προφίλ και με παρακολουθούσε. Ένιωσα πάρα πολύ διάσημη εκείνη την ώρα. Ένιωσα τεράστια προσωπικότητα. Με παρακολουθούσε γιατί μιλούσα με τον πρώην της, ο οποίος ήταν φίλος μου. Εντάξει, το ψεύτικο προφίλ. Πότε είχα κάποτε ψεύτικο προφίλ, θα τα λέω τώρα αυτά και θα με βρίζουν οι φίλες μου. Είχα ψεύτικο προφίλ και μάλιστα το είχαμε πάει σε ένα άλλο level, διότι είχε και μια φίλη μου άλλη, μην πω ονόματα και θίξω οικογένειες, η οποία πάει για γάμο. Λοιπόν, είχε και η άλλη μου η φίλη ένα προφίλ και καθόμασταν, όχι απλά το είχαμε πάει σε άλλο level, καθόμασταν σε ίντερνετ καφέ, η μία δίπλα στην άλλη και μιλούσαμε στα ψεύτικα προφίλ μας. Μιλάμε για επίπεδο. Άμα έχεις επίπεδο σαν άνθρωπος. Αυτή είναι όμως τη φάση την ξεπέρασα. Δεν θέλω να κάνω ψεύτικο προφίλ. Άσε που δεν θυμάμαι τον κωδικό. Εδώ για να θυμηθώ τα δύο προφίλ που έχω τώρα και τους κωδικούς και τα YouTube και τα Lucky Blondia και τα Gmail και τα Hotmail, μου βγαίνει πίστη. Άσε καλέ. Δεν είμαι εγώ για τέτοια. Σου λέω μετά τα 25 τέτοια πράγματα πρέπει να απαγορεύονται. Δεν μπορείς να τα φέρεις εις πέρας. Θες να έχεις διχασμένη προσωπικότητα, να έχεις 2-3 προφίλ στο Facebook και δεν μπορείς να τα κάνεις. Επίσης. Όχι. Βάζουμε τους φίλους μας να κάνουν φίλους. Πες ότι τον σβήνω, ρε παιδί μου. Θα βάλω μετά σίγουρα κάποια φίλη μου να τον κάνει φίλο στο Facebook για να μπαίνω να παρακολουθώ. Έχει νόημα. Θα οδηγηθούμε στην τρέλα με το Facebook. Ρε, πολύ εθισμός. Αυτό το close friends εντωμεταξύ είναι για φυλακή.
είναι για ψυχολόγο, είναι για να παίρνεις λεξοτανίλ πριν κοιμηθείς το βράδυ. Μπορείς να κοιμηθείς μετά το βράδυ. Εγώ βλέπω τα έσχη του αλλού στο Facebook και με ανεβαίνει πίση. Και σε αυτή την ηλικία θερίζουν και τα εμφράγματα. Θερίζουν τα εμφράγματα. Θα πάθουμε και τίποτα, θα το έχουμε και βάρος συνείδησή μας. Τις προάλλες είχα πονοκέφαλο. Διότι του ανέβασε μία στο wall του μία φωτογραφία. Πού πας, μωρή καρακαλτάκα, και το ανεβάζει φωτογραφία στο wall του. Σε ξέραμε και από χθες. Και άντε τώρα μετά εσύ, σαν ψύχρεμος άνθρωπος, όπως ακριβώς είμαι εγώ, που δεν φημίζομαι και για την ψυχραιμία μου, άντε μπες τώρα εσύ στο προφίλ αυτήνης, να δεις το ιστορικό της, να δεις ποια είναι, να δεις ποιους κοινούς φίλους έχετε, μετά να στείλεις μήνυμα στον κοινό σου το φίλο και να του πεις, έλα ρε φίλε Ευαγγέλη, την ξέρεις την τάδε, ποια είναι, έλα πες μου, και σε ρωτάει και ο Ευαγγέλης, σε ξεφτιλίζει και στο Ευαγγέλη που σε ξέρει χρόνια και ξέρει ότι είσαι σοβαρή κοπέλα και του λες, Ευαγγέλη, sorry, αλλά μιλάει σε έναν πρώην. Και σου λέει, Ευαγγέλη, εσύ με τα καλά σου κοπέλα, να μου κάθεσαι και σχολείσαι με το ποια μιλάει σε έναν πρώην σου. Ναι. Είμαι πάρα πολύ τρελή. Του τύπου δηλαδή θα με έλεγες για Θεό τρελή. Μην απαντήσεις. Μην απαντήσεις, δεν μπορώ να το διαχειριστώ. Θα το κλείσω το θέμα εδώ με το Facebook. Τα ψεύτικα προφίλ είναι για να γελάει ο κόσμος. Δεν θέλω καν να πάω προς τα εκεί πέρα. Αλλά πρέπει να βρω έναν τρόπο να μπορώ να διαχειρίζομαι αυτά που κάνει αυτός και όλα αυτά που ανεβάζει. Επίσης, αυτό που ανεβάζει ένα τραγούδι. Πω, τώρα έχω ανοίξει άλλη πληγή. Ανεβάζει ένα τραγούδι, μπαίνεις, πες μου ότι δεν κατεβάζεις τα lyrics εσύ για να τα ακούσεις. Πες μου δηλαδή ότι δεν κάθεσαι να διαβάσεις τα lyrics για να δεις αν είναι για σένα. Και κάθεσαι τώρα εσύ και ακούς ένα τραγούδι και το παίρνεις λεπτό προς λεπτό, σπιθαμή προς σπιθαμή, για να δεις εάν μιλάει για σένα. Όλους τους στίχους όμως, άμα έστω και ένα στίχος δεν αντιπροσωπεύει τη δική σας προσωπική σχέση και κατάσταση, τσατίζει κιόλας. Μπα, θα οδηγηθώ στην παράνοια. Θα πάω να πάρω ένα λεξοτανίλ, θα βάλω τη γούνα μου τις πέρλες μου και θα πάω να κοιμηθώ. Διότι δεν αντέχω άλλο. Μπιγιονσίδου, με συντροφεύει στις δύσκολες αυτές τις στιγμές που κάνω βιντεάκι. Μπιγιονσίδου, γιατί με τέτοιο κόλλορ, μαλάκα, μόνο με τέτοιο ποπό μόνο πόντια μπορεί να είναι. Χριστέ μου, να με κόψουν και από τα YouTube. Γεια, σας φιλόγλυκα. Να είστε καλά, καλή υπομονή. Μην τρελνόμαστε πολύ με το Facebook. Πλάκα έχει. Γελάμε ρε παιδί μου όσο χρειάζεται. Μην τρελαίνεστε όμως. Να είστε καλά, φιλιά πολλά από τα ξένα. Ελπίζω το βιντεάκι μου της παράνοιας να μην σας κάνει να με σβήσετε και να σταματήσετε να είστε συνδρομητές μου στο YouTube. Γεια.